παγίδες. Εμείς θα δούμε πώς κάνουμε ένα ισορροπημένο έτσι διαιτολόγιο, τόσο ώστε να περάσουμε μέχρι να φτάσουμε το Πάσχα. Πολύ ωραία τα είπες. Η νηστεία είναι έτσι μια περίοδος που συμβάλλει και στην κάθαρση του σώματος και της ψυχής και του πνεύματος. Από την άλλη όμως υπάρχουν, όπως το είπες πάρα πολύ ωραία, ορισμένες παγίδες που θα πρέπει να τις γνωρίζουμε, ιδιαίτερα άτομα τα οποία ακολουθούν έτσι, ένα πρόγραμμα σωστής διατροφής για πολύ αβάρους ή για ρύθμιση ορισμένων θεμάτων υγείας. Η νηστεία, ουσιαστικά χαρακτηριστικό της νηστείας είναι η αποχή από τρόφιμα ζωικής προέλευσης. Ιδιαίτερα τώρα στην νηστεία που έχουμε μέχρι το Πάσχα, δεν επιτρέπεται ούτε το ψάρι, παρά μόνο σε 2 περιπτώσεις, 25η Μαρτίου και Κυριακή των Βαΐων. Επομένως, ουσιαστικά κάνουμε μια υπερκατανάλωση σε όσπρια, ζυμαρικά, δημητριακά, φρούτα και λαχανικά. Αυτό σίγουρα καθαρίζει τον οργανισμό μας, όπως είπαμε, αλλά από την άλλη δεν σημαίνει ότι επειδή νηστεύω μπορώ να τρώω όσο θέλω, γιατί και τα φαγητά, τα νηστίσιμα, ας το πούμε, που είναι κυρίως ζυμαρικά, είναι λιπαρά, ωφέλιμα λιπαρά, αλλά και πάλι είναι ενεργειακά πυκνά, δηλαδή μας δίνουν πολλές θερμίδες, θα πρέπει να γίνεται με μέτρο η κατανάλωσή τους. Επίσης, κατά την περίοδο των νηστείων, επειδή δεν καταναλώνουμε κρέας, το οποίο μας δίνει πρωτεΐνη υψηλής βιολογικής αξίας, μπορεί να έχουμε και μια απώλεια σε μυϊκή μάζα. Και όπως γνωρίζουμε, ο μυς είναι ο μεταβολικά ενεργός ιστός, δηλαδή αυτός που μας βοηθά να καίμε περισσότερες θερμίδες και μας κρατάει έτσι σε φόρμα. Επομένως, θα πρέπει να δούμε τι εναλλακτικές πηγές πρωτεΐνης μπορούμε να πάρουμε κατά τη διάρκεια της νηστείας. Και εδώ υπάρχει μια παρένθεση, ανοίγω, αγαπητή μου Έλενα. Υπάρχει εξής παράμετρος. Υπάρχουν άνθρωποι που και να θέλουν δεν μπορούν να νηστέψουν, έτσι. Διότι Σίγουρα. Λόγω βιολογικών αναγκών ή κάποιων παθολογικών ιστοριών, έτσι. Ακριβώς, δεν πολύ σωστά. Δεν θα ρισκάρεις τη ζωή σου για να νηστέψεις. Το μόνο σίγουρο. Σίγουρα. Και αυτό που λέω και εγώ πολύ συχνά στους πελάτες μου είναι ότι ακόμα και η δίαιτα για απώλεια βάρους είναι μια δοκιμασία. Δηλαδή, δεν είναι μόνο το νηστεύω και τρώω όλη μέρα ελιόπιτες, ταχινόπιτες, χαλβά κλπ. Είναι και το πώς νιώθουμε και πώς είμαστε σαν άνθρωποι. Σίγουρα όμως, όπως είπαμε, αποτελεί μια ευκαιρία για κάθαρση, βοηθά άτομα τα οποία έχουν ψηλή χολυστερόλη, τριγλικερίδια, έχουν θέμα με την καρδία τους, με την πίεση τους, να μειώσουν τη χολυστερόλη και να βελτιώσουν την καρδιαγγειακή λειτουργία, λόγω του ότι δεν τρώμε ζωικής προέλευσης τρόφιμο, επομένως δεν παίρνουμε ιδιαίτερη χολυστερόλη. Επίσης, μπορεί να βελτιώσει άτομα που έχουν θέματα με γαστρεντερική λειτουργία, βοηθά σε δυσκολιότητα λόγω της αυξημένης πρόσληψης φυτικών ινών. Μπορεί να μας βοηθήσει ακόμα και στην νευρική λειτουργία, γιατί καταναλώνουμε θαλασσινά τα οποία περιέχουν και σελήνιο και απαραίτητα λιπαρά οξέα. Μπορεί να μας βοηθήσει στην άμυνα του οργανισμού, αφού αυτό το διάστημα καταναλώνουμε αρκετά φρούτα και λαχανικά και έτσι παίρνουμε πολλές βιταμίνες, μέταλλα και αντιοξυδωτικά. Και επίσης καταναλώνουμε και μερικά τρόφιμα τα οποία από άλλες συνθήκες ίσως να μην τα καταναλώναμε σε τόσο μεγάλο βαθμό, όπως είναι το σισάμι, τα χίνη, τα οποία μας δίνουν πολύ ασβέστιο, μας δίνουν και απαραίτητα μέταλλα και συστατικά τα οποία υπό άλλες συνθήκες ίσως να μην τα είχαμε εντάξει στο διαιτολόγιό μας. Σωστό αυτό που λες. Βέβαια, καλά έκανες και το είπες στην αρχή. Όταν λέμε νηστεία στάδιο, το πρώτο πράγμα που εννοούμε βέβαια είναι η νηστεία της ψυχής, η κάθαρση, έτσι. Αλλά από εκεί και πέρα, επειδή οι άνθρωποι κάποιοι νηστεύουν ιδιαίτερα αυστηρά, κάποιοι λιγότερο, καλό είναι να γνωρίζουν όλα αυτά που λες, γιατί δεν σημαίνει ότι το να στερηθώ όταν δεν μπορώ, ότι πιστεύω λιγότερο από κάποιον άλλον. Σίγουρα. Μπορεί να φάει έτσι που να είμαι καθόλου. Πες μου τώρα κάτι. Πάμε σε ένα διατροφολόγιο τώρα, νηστίσιμο, το οποίο είναι και μας κρατάει και είμαστε μες στην νηστεία, αλλά μας κρατάει
και σε μια ισορροπία του οργανισμού. Ωραία. Να πούμε αρχικά ότι πλέον στο εμπόριο υπάρχουν πάρα πολλά υποκατάστατα κρέατος, τα οποία μπορεί να μας δώσουν ψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνη. Γιατί επιμένω σε αυτό? Γιατί ναι μεν το όσπριο στην νηστεία είναι το κρέας, ας το πούμε, αλλά δεν μας δίνει όλα τα απαραίτητα αμινοξέα που χρειάζεται ο οργανισμός για να κρατήσει τους μυς και να χτίσει περαιτέρω μυϊκή μάζα. Επομένως, θα πρέπει να κάνουμε σωστούς συνδυασμούς όταν καταναλώνουμε τα όσπρια με τα δημητριακά και τα ζυμαρικά για να πετύχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Να δώσω ένα παράδειγμα. Στην Κύπρο καταναλώνουμε το φακόριζο, τις φακές με το ρύζι, που αυτός ο συνδυασμός μας δίνει πρωτεΐνη ψηλής βιολογικής αξίας, εισάξια του κρέατος. Επίσης, το σπανακόριζο είναι ένα σπουδαίο φαγητό, ένας καλός συνδυασμός που μας παρέχει πρωτεΐνη πιο ψηλής βιολογικής αξίας. Ακόμα το ρύζι με τα θαλασσινά, το ρύζι με τα μανιτάρια. Αυτοί οι συνδυασμοί τροφίμων μας παρέχουν όλα τα απαραίτητα αμινοξέα στο σώμα μας. Όταν κάποιος ακολουθεί μια νηστεία για μεγάλο χρονικό διάστημα, 40 μέρες ή και περισσότερο, θα πρέπει, καλό θα ήταν μάλλον, να πάρει τη γνώμη κάποιου ειδικού διαιτολόγου, ούτως ώστε να κρατήσει το πρόγραμμα της νηστείας του, αλλά να είναι στα μέτρα του και στις δικές του ανάγκες. Υπάρχουν άτομα τα οποία πάσχουν από οστεοπόρωση, άτομα τα οποία έχουν διάφορα θέματα υγείας που χρειάζεται να έχουν την απαραίτητη πρόσληψη ασβεστίου, όπως είναι παιδάκια στην ανάπτυξη, οι εγκυμονούσες, οι θυλάζουσες. Το ασβέστιο από τις φυτικές τροφές δεν είναι τόσο βιοδιαθέσιμο, δηλαδή ο οργανισμός δεν μπορεί να το απορροφήσει και να το χρησιμοποιήσει όσο από τα γαλακτοκομικά. Οπότε υπάρχουν συγκεκριμένες πληθυσμιακές ομάδες, οι οποίες χρειάζονται έτσι ειδική μεταχείριση ή ακόμα και ένα συμπλήρωμα ασβεστίου, ας το πούμε, όταν αποφασίσουν να κάνουν την νηστεία όλες τις μέρες και καθαρή νηστεία, γιατί ακούμε διάφορα, νηστεύω, αλλά πίνω γάλα ή τρώω ψάρι κλπ. Οπότε χρειάζεται έτσι ιδιαίτερη προσοχή σε ορισμένα άτομα. Έτσι νηστεία κάνω κι εγώ. Αν σε αυτά που είπες λίγη σοκολάτα, κάνω κι εγώ έτσι νηστεία. Υπάρχουν μαύρη σοκολάτα, Ανδρέα. Δεν είναι μια ωραία ευκαιρία όμως να φάμε και περισσότερα φρούτα? Βέβαια. Και λαχανικά. Και λαχανικά. Ωραία φάση. Είναι πολύ καλή ευκαιρία και όλοι μπορούμε να το δοκιμάσουμε, απλά με λίγη προσοχή σε όλα αυτά που έχουμε αναφέρει σήμερα. Είναι και αρχή των νηστείων τώρα, μπορούμε να τα βάλουμε όλα κάτω και να οργανώσουμε το πλάνο μας για να νηστέψουμε. Να πω επίσης για ακόμα ένα συστατικό, το οποίο δεν είναι τόσο βιοδιαθέσιμο από τρόφιμα φυτικής προέλευσης, είναι ο σίδηρος, οπότε άτομα που πάσχουν από σιδηροπενική ανεμία, δηλαδή έλλειψη σιδήρου, αλλά και άτομα πιο μεγάλης ηλικίας και παιδάκια, καθώς και στην εγκυμοσύνη και στο θυλασμό, πάλι χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή, γιατί όσες φακές και να φάμε, όσο σπανάκι και να φάμε, όσο αρακά και να φάμε, δεν είναι το ίδιο ακριβώς με το σίδηρο που παίρνουμε από τις ζωικές τροφές. Ωραία που τα λες, Τρολίδο. Πολύ ωραία τα λες. Και εσύ πολύ ωραία τα λες σήμερα, Ανδρέα μου. Λοιπόν, κυρία Τρολίδου μας, ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβεντούλα μας. Εγώ ευχαριστώ. Να πω, κλείνοντας, μπορώ να πω κάτι? Ό,τι θέλεις. Να πούμε έτσι, μπορεί να ενδιαφέρει και εσένα, αλλά σίγουρα όλους τους τηλεθεατές σου, ότι και τα γλυκά της νηστείας είναι λίγο έτσι πολύ ωφέλιμα, αλλά ενεργειακά πυκνά, δηλαδή έχουν πολλές θερμίδες. Να αναφέρουμε ότι 3 λοκουμάδες ή 3 μυγδαλωτά είναι 250 θερμίδες, ένα γλυκό του κουταλιού ξεπλυμμένο 110 θερμίδες. 3 λοκουμάδες, 250 θερμίδες. Ναι. Δηλαδή εγώ στο καθισί μου κατρώ 8, 9, 10. Μα εσύ γυμνάζεσαι, Ανδρέα μου, τα κες. Γυμνάζομαι, τα καίω, τρέχω συνέχεια, είμαι δρομέας. Όλα τα κες, οπότε... Γελάνε πάνω, είδες.
Και ο χαλβάς, ο μακεδονικός, 100 γραμμάρια, δηλαδή ένα κομμάτι που φάγαμε τώρα την Καθαρά Δευτέρα, 400 θερμίδες. 400 θερμίδες. Μισή πίτα σουβλάκια. Η ταχινόπιτα. Ακόμα περισσότερο. Η ταχίνη είναι λίπος, είναι από σισάμι και μία κουταλιά της σούπας ταχίνη είναι γύρω στις 100 θερμίδες. Μας κατέστρεψες τώρα. Σας άνοιξα τα μάτια. Ναι, αλλά θα φάμε παγωτό σορμπέ. Να φάτε παγωτό σορμπέ με στέβια. Με στέβια. Τέλειο, δεν είναι? Πολύ ωραίο. Και διαιτητικό και νηστίσιμο. Σωστό. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Εγώ αγαπημένη ευχαριστώ. Έλενα Τρουλίδου. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, πάμε σε ένα ρεπορτάζ τώρα να δούμε τι γίνεται αυτή η ιστορία με το τερματικό του Βασιλικού. Δεν έχει τέλος. Δηλαδή, είναι